Ya, ya pues catalán. Vale, por ¿qué tal? Os siento de este canal. Like, que olha só. Na minha Apple. Na minha filha. Sim. Que se mereka sacarme saus tu spitimas di pum. Hal sacarme saus tu. Sacarme saus tu. Kita. Untuk Rixman, tiba. Ya khas. Kami share với SPA cái con được. Vâng. Xin nó mới đầu video. Import video. Terus ini video sign oleo que olivia seco. Bom, vamos a ver. Anda ida te. After ingin tumo tiomi tu. Τέσσερις οι κάρτες του Euro 24 από τα Lilium. Έχω πάρα πολλές. Έχω και το άλμπο Λοιπόν, έχω αυτά τα άλμπο. Αυτό είναι σπίτι. Έχω αυτό εγωγέ. Έχω όλες όπως βλέπετε. Είναι για σκουνάκια, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω ένα από αυτό από το Flying. Έγινα το εδώ, αλλά σου το δείξω πολύ καλά. Μάλλον δεν τη φαίνεται πολύ καλά, αλλά δεν πειράζει. Έχω αυτή την μπάλα για μπάσκετ από τα Τζάμπο. Βρίσκει και αυτή οι γούρες. Να το άλμπουμ. Αυτό είναι το άλμπουμ, να σας δείξω. Ναι, έτσι έχει κάποιες παίκτες. Έχει ακόμα κάρτες, έχει πάρα πολλές αποθηκευμένες και έτσι είναι από πίσω και έχει και παιχνίδι. Λοιπόν, ωραία, είναι αυτά. Αυτά είναι τα κρυμμένα αντικείμενα που είναι πάλι από τον Τζάμπο. Δεν ξέρω γιατί τα έχουμε από τον Τζάμπο. Λοιπόν, αυτά. Δεν να τα βρω πίσω. Μην βάει. Μάλλον δεν θα τα βάλω πίσω. Κάνω 5 ώρες ώστε να τα βάλω πίσω. Αυτό. Οκ. Το βάζω έτσι λοιπόν. Θα γίνει γυαλί τώρα. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρότατος ότι θα γίνει γυαλί. Λοιπόν. Εδώ τα έχουμε βοτά. Είναι αρκετό άλλο. Λοιπόν, και πάω να σας δείξω το κρεβάτι. Λοιπόν, το κρεβάτι μου είναι αυτό. Από βλέπετε πάντα. Εδώ έχει το αρκουδάκι μου, όλα. Αυτό είναι το δωμάτιο. Πέρα βέβαια είναι πολύ γνώμη. Μάλλον ρουκοντισιόν. Να και όλα αυτά. Και σήμερα έχουμε και αυτά. Θα δείξω το γραφείο που είναι το μεγάλο. Ναι, αυτά όλα. Να έχω και αυτά. Και βεβαίως έχω αυτά τα Funko Pops από το Powdiation. Λοιπόν, και αυτά. Άμα δεν
Αν δεν καταλάβετε αυτά τι είναι, θα σας πω τώρα. Είναι παστέλ νερού όπως λένε, αλλά κανονικά δεν είναι παστέλ νερού. Κλείνεται, δεν θα κλείσω την κάμερα. Θα την κλείσω μόλις τελειώσουμε όλο το βίντεο γενικά. Λοιπόν, έχει 2 προστατευτικά για να μην δανείζουν οι κλέφτες. Όπως και εγώ, αν έχω κλέφτη, παπά και λαου. Λοιπόν, δεν τα έχω ανοίξει, είναι καινούργια. Είναι από το βιβλίο πολύ ακρόντισα, δεν κατάλαβα. Έχουμε και στο σχολείο τέτοια και μπορώ να τα φέρνω. Λοιπόν, ναι, πάμε έτσι. Ναι, αυτό είναι για προστασία. Αν δεν καταλάβατε τι είναι. Και βεβαίως θα δείξω όλο το γραφείο μου. Είναι η αλήθεια. Και θα σας δείξω και το μάρκαρο του γραφείου μου. Λοιπόν, έχω αυτό εδώ με τα σβηστήρια και από πάνω τέτοιο. Έχω πέρα αυτό και σήμερα εδώ που μου ζητήσατε όλοι έχω αυτό το πράσινο κουτάκι που δεν το ξανά είχα σαν boxing, αυτό που έχει μέσα και το κουτί γενικά. Πρώτα, έχει αυτά εδώ. Είναι το λουκίνο. Έχει λεξίσεις από το Stable Guide. Βεβαίως, έχει ένα από αυτό. Από ξέρετε. Όταν μπήκα πιστεύω είναι χιλιά του Πέτρου. Να έχουν δώσει. Ένα αυτό. Εντάξει, τώρα θα σου δείξω. Πρέπει να βάλεις όλες τις μπάλες. Λοιπόν, για να το γυρνάς λοιπόν. Έμπηκαινε η 1, έμπηκαινε η 2, έμπηκαινε η 3, έμπηκαινε η 4, έμπηκαινε η 5. Βαρεύκουμε να. Η 1 έφυγε η 1. Καλά. Ναι, όπως πάντα, κοίταξε. Είναι τέλειο. Είναι η καλύτερη δουλειά. Αβαγιέσαι. Αγορεύεται για παιδιά. Κάτω του τελειώνει το. Έτσι έγραφε. Να το εδώ το κάτω. Να. Τελειά είναι αυτό. Και πάμε στα επόμενα. Λοιπόν. Και τώρα στα αμπλικάσεις έχω. Τι λέει. Μία φορά τον έχω. Δεύτερος έχω αυτόν εδώ. Περαστικό ξανά. Ναι, είναι λαγιστικό γιατί έχει βάλει και το τέτοιο. Και σαν μαλλί. Λοιπόν. Και έχω και αυτά εδώ τα δύο. Έχω αυτό. Έχω αυτήν, ναι. Δεν πάει καλά. Έχω αυτά εδώ τα δύο. Μισό λεπτάκι αυτά. Δεν την έχω ξαναδεί σε Stable Guys. Λοιπόν, δεν ξέρω πως βγήκε μεγάλο το βίντεο. Αλλά τέλος. Λοιπόν, έχω τον Gargantuan. Έχω την... Είναι ωραία. Και θέλω να κάνω και άλλο βίντεο. Έχω και αυτό εδώ. Είναι πολύ αργή. Σίγουρα. Είναι πολύ τσιβεστά. Έχω αυτό εδώ. Πώς θα το κάνω με πικ. Έχω αυτά. Αυτό εδώ. Είναι μπελόκ αυτό, να το ξέρετε. Α, ναι, και αυτό έχω με μπελόκ.
Λοιπόν, το έχω και αυτό. Έχω αυτό εδώ και βεβαίως το έχω από 3. Αλλά το ένα δεν είναι το τζάμπο. Πού είναι? Μου το πήρες. Μου το πήρες. Ανάτα. Λέω και εγώ. Να το έχω από 3. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Πάντως το πάω. Ναι. Λοιπόν, έχω αυτήν τη γάτα. Τη γατούλα. Έχω αυτά εδώ. Έχω αυτήν. Πινιέται. Έχω αυτός. Και like και follow για πάρει 3. Μιχάλη, σταμάτα. Μιχάλη, γιατί μου έκαλασες το βίντεο τώρα? Είσαι τέτοια. Λοιπόν. Άιστα. Βλαμμένο. Πάρε. Δηλαδή να χάσω. Εν και κάνει που έχασα 11 ολόκληρα. Follow εννοώ γραφή. Σταμάτα, γιατί άμα μου χαλάσεις κι άλλο με ένα λεπτό που τη ζωή μου τζάμπα, έχασα ήδη 12 λεπτά από τη ζωή μου. Να μου. Δηλαδή άιστο τούτο. Λοιπόν, παιδιά, εγγραφή στο κανάλι μου, like και καμπανάκι, λοιπόν. Και για part 3 και σχόλιο.